Σκέψου πως πίστευα, πως ήσουν νοσοκόμα στο εργοστάσιο. Σε είχα δει να μπαίνεις στο ιατρείο με κάτι δοκιμαστικού σωλήνους στο χέρι. Ξέρεις εκείνους τους Γιάννους για τις αναλύσεις. Ήταν για τα πιπί! Για τα πιπί? Ναι, τα πήγαινα για ανάλυση αντιναρκωτική. Αντιναρκωτική, όπως κάνουν στους ποδηλάτες και στους ποδοσφαιριστές. Ναι, ακριβώς αυτό! Ξέρεις, από τη στιγμή που η αλυσίδα εργασίας απαιτεί ένα συγκεκριμένο ρυθμό κινήσεων την ώρα, και ο λίμωνο δηλαδή αν κάνεις λιγότερες, πρέπει να παίρνεις ναρκωτικά. Ναρκωτικά? Ναι! Να παίρνεις δηλαδή τη βόμβα όπως λέγεται στη συμβολική γλώσσα. Με τετρίνα και συμπαλέξ ανακατεμένα μαζί. Και τότε, πας μια χαρά. Ύστερα όμως από την υπερένταση τρακ, σου έρχεται η έκρηξη και τσακ, κάθε τόσο όλο και κάποια πέφτει ξέρεις στο εργοστάσιο. Να γιατί το αφεντικό μας υποχρεώνει να κάνουμε την ναρκωτική ανάλυση. Γιατί κι αυτός στενοχωριέται να βλέπει τους ανθρώπους του να πηγαίνουν στο νοσοκομείο με ψυχικές διαταραχές όπου και πεθαίνουν. Ύστερα πάλι είναι και ανακρίσεις. Είναι πάρα πολύ επικίνδυνες γιατί τα βιβλία των κοριτσιών δεν είναι εντάξει. Πληρώνονται λιγότερο γιατί τα κορίτσια δεν έχουν την κατάλληλη ηλικία που προβλέπει ο νόμος. Έτσι, ο ρυθμός της αλυσίδας εργασίας σταματά και το κέρδος πέφτει. Καλά να πάω την πάσα. Όχι! Γιατί μπάσταρδι! Δεν φταίει το αφεντικό. Φταίει ο νόμος περί κέρδους. Γιατί αν δεν υπάρχει το κατάλληλο κέρδος, γιατί να κάνει κανείς αυτό το αφεντικό. Πάει στη θάλασσα, καλλιεργεί λουλούδια και πάνω απ' όλα έχει την υγειά του. Να, για παράδειγμα, λες στη Ρωσία. Πρώτα είχαν τον ελεύθερο έρωτα. Μετά όμως κατάλαβαν ότι η απόδοση του εργάτη στο εργοστάσιο έπεφτε 3,4%. Τι σχέση έχει ο ελεύθερος έρωτας με το εργοστάσιο? Πώς δεν έχει. Ήταν όλη μέρα μέσα στο εργοστάσιο με βλέμμα άτομο και μακάριο. Ματιές γεμάτες πάθος. Τραγουδάκια στις πρέσες. Σερενάδες σε 5 φανές στο χωνευτήρι για την άπιστη και παντού ζήτω η αγάπη. Ζήτω η αγάπη και αυτός που την γνωρίζει. Και τι να κάνει. Τον απαγόρεσε τον ελεύθερο έρωτα. Αποκατέστησαν το αγάπη. Προς το παρόν σου λέει πολιτικό άμα θες. Αλλιώς θα δούμε και το θρησκευτικό. Και όλα αυτά γιατί? Γιατί? Το έχω μάθει απ' έξω, περίμενε. Γιατί το κέρδος και η οικογένεια είναι η κινητήρια δύναμη του σοσιαλιστικού κόσμου. Το είπε ο Λενίν. Όχι. Ο Λένιν είπε το αντίθετο. Αλλά έτσι πρέπει να λένε τώρα. Δεν ξέρω ποιος το είπε, της μόδας. Μπορεί κάποιος ρεβιζιονίστας ή υπηρέτης του κεφαλαίου ή εχθρός της Fiat. Ο Πάπα. Συγγνώμη γι' αυτό. Τι είναι, τι σου είπε? Δεν είναι κάτι σοβαρό. Είναι τίποτα δεδομένο λίγο εξαιτίας της αλυσίδας. Ξέρεις, θεραπεύεται πάρα πολύ εύκολα. Αρκεί 2 μήνες στη θάλασσα και ένα στο πυλό. Μακρινή περίπτωση, τη χωριζέτα. Και όλα πάνε μια χαρά. Αλλιώς υπάρχει κίνδυνος τρελαθόλυνα. Δηλαδή, μην φανταστείς τίποτα. Όχι, να, μπορεί να πάω την Κυριακή γιατί στην εκκλησία. Σιγά τι έγινε. Ή μπορεί να φτύσω κανένα στον δρόμο. Και να δαγκώσω και το τιμματάρχη. Πράγμα που θα το άξιζε κιόλας. Και μετά να μάθω να βρει κατελή. Αυτά! Κινδυνεύεις δηλαδή να τρελαθείς? Ναι, αλλά δεν παραπονιέμαι. Όχι! Πρέπει να κοιτάμε πίσω μας. Να βλέπουμε αυτούς που είναι χειρότεροι και να είμαστε ευχαριστημένοι. Είσαι πολύ καλή. Με επιβλακίες. Όχι, δεν πρέπει να το λες. Είσαι μια προστάτευτη ύπαρξη. Σπουργητάκι, σε αγαπάω. Αχ, τι ρομαντικό! Μου θυμίζει τη σκηνή από την Ανάσταση του Τολστόη που είδε στη τηλεόραση. Άκου να δεις. Αυτή είναι η υπεράσπιση. Αυτός την προστατεύει! Δεν ήταν ακριβώς αυτό. Αυτή είναι η έγκυρος και αυτός την εγκαταλείπει! Εγώ όμως όχι. Εγώ δεν θα σε καταλήψω, θα σε παντρευτώ. Μετά. Και πριν. Γιατί? Γιατί είμαι ερωτευμένος. Πλατωνικός! Τι πλατωνικός? Ενώ τι έρωτας είναι αυτός. Είναι έρωτας της ψυχής, του πνεύματος, στοιχεί τραγουδιών και χάλια στο πρόσωπο. Καταλαβαίνεις? Εσένα σου αρέσει ο πλατωνικός? Κοίτα. Τώρα που σε καλοβλέπω, εγώ μάλλον το συγχαίρω τον πλατωνικό. Πάλι καλά. Κάτω πλατωνικό σας κάνουμε έργο. Όχι, σε παρακαλώ. Δεν ζούμε μόνο. Όχι. Ο χρόνος είναι κρίμα. Σε παρακαλώ, προσπάθησε να καταλάβεις. Τι να καταλάβω. Μη μου πεις πως είσαι άκοπη. Άκοπη τι? Ποια είναι άκοπη? Εσύ. Τι θα πει άκοπη? Να μωρέ, πώς να σου το πω. Πως δεν... Όχι ακόμα... Να, μη.
έρωτα. Είμαι αγνή και δεν παραπονιέμαι. Δεν παραπονιέσαι. Δηλαδή, κοίτα, σίγουρα δεν μου δίνει ικανοποίηση και χαρά το να είμαι αγνή. Γιατί κι εγώ μερικές φορές έτσι παθαίνω έτσι ένα πάθος όπως τώρα. Ερωτικοπάθος για μένα. Μην με πλησιάζεις, δεν μπορώ. Όχι, όχι. Προσπάθησε να καταλάβεις, σε παρακαλώ. Άλλωστε, το εμπόδιο είναι πολύ μεγαλύτερο από το πάθος. Βέβαια. Είναι πιο δυνατή η έννοια της άγνοιας και της προκατάληψης. Ο φόβος των παιδιών της Μαρίας και του παπά που στέκεται από πάνω σας. Αυτός είναι που σας λέει να το κάνετε, Ποιος ο παπάς? Είσαι τρελός. Αυτός ο παπάς είναι πολυμοντέρνος παπάς. Εδώ σου μιλάω. Αυτός μας λέει να το κάνω, μην γίνω. Καλά, κάτι συμβουλές. Άκου να δεις. Σας συζήτηση κιόλας. Όχι, ποτέ. Εμένα καμία. Δεν ξέρω. Καμία. Αλλά όχι. Καταραμένη αυτή η μηχανή και αλυσίδα εργασίας. Τι σχέση έχει τώρα η μηχανή και αλυσίδα εργασίας? Πώς δεν έχει, αφού αυτή είναι που φταίει για όλα. Είναι η μηχανή που μας κατέστρεψε, που μας αρνείται τον έρωτα. Σας κατέστρεψε η μηχανή. Σας αρνεί τον έρωτα. Με ποιο τρόπο? Καλά δεν το ξέρεις το ποιηματάκι. Όχι.